Γεια σας. Σήμερα θα σας δείξω πώς μπορούμε να κατεβάσουμε μια ταινία από το BootLocker. Το πρώτο πράγμα που έχουμε να κάνουμε είναι να κάνουμε δεξί κλικ και προβολή πηγαίου κώδικα, δηλαδή την HTML. Μετά πηγαίνουμε στην έβρεση, εδώ στον boot το έχει στο επεξεργασία και στα Windows φαντάζομαι κάτι ανάλογο θα είναι, έβρεση. Και πάμε εδώ κάτω και πατάμε την εξής λέξη, playlist. Όπα, λάθος έκανα, μεγάλο το βάλα. Playlist. Το βρήκαμε. Λοιπόν, αυτό τώρα εδώ, τεράστιο, υπάρχει στο τέλος, πρέπει να το κάνουμε με αντιγραφή επικόλληση, χωρίς να βάλουμε όμως τις καθέτους, τα ίσον, τους τόνους κτλ. Πάμε δηλαδή από το τέλος, επειδή δεν θα μας αφήσει. Και πηγαίνουμε και το κάνουμε αντιγραφή ως εδώ. Ως το get χωρίς την παύλα. Αντιγραφή. Το κλείνουμε αυτό. Πηγαίνουμε τώρα στο BootLocker. Σβήνουμε όλο αυτό εδώ μέχρι το file. Σβήνουμε το file μαζί και αφήνουμε μόνο την κάθετα μετά από το κόμμα. Βάζουμε τον κώδικά μας, αυτό που αντιγράψαμε πριν, δηλαδή επικόλληση, Enter και θα μας βγάλει εδώ. Εδώ τώρα πατάμε πάνω στο αρχείο και το κατεβάζουμε. Μας βγάζει το παραθυράκι αυτό και το κατεβάζουμε. Κάτι παρόμοιο γίνεται και με το StreamCloud, θα σας δείξω σε άλλο βίντεο.